Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας υποδεχόμαστε στο κλειστό γυμναστήριο Θεόδωρος Κούκκος του Κορυδαλλού. Μαζί θα παρακολουθήσουμε την αναμέτρηση για τη 17η αγωνιστική της Atlas League 2 και ειδικότερα για τον νότιο όμιλο, τον όμιλο South, ανάμεσα σε Heat, σε Μπασόκ, να πω πρώτα τους γηπεδούχους, τυπικά γηπεδούχους και τους Heat. Το τυπικά το αναφέρω καθώς οι περισσότεροι αγώνες, σχεδόν όλοι του ομίλου αυτού, διεξάγονται σε αυτά τα γήπεδα, στο γήπεδο δηλαδή αυτού του νέο κλειστό γυμναστήριο Κορυδαλλού. Ενώ λίγοι αγώνες φιλοξενούνται και στο γήπεδο του Σάλασπορ, στο Ήλιον. Οι Heat είναι αυτοί που έχουν ανοίξει το σκορ με ένα τρίποντο του Καρπανιτάκη. Δίνω σκορ επίσης από τη γραμμή των 6.75. Έχουν ακόμα στην 12η του ότι θέλουν κι άλλο καλάθι, τον Ηλιαδάκη. Το 0-5. Το νούμερο 1 Παρασκευόπουλος Νίκος, ο Ηλιαδάκης που είναι σκορ με το 2, με το 3 είναι ο Χριστοδούλου. 7 Ορβανιτάκης, 5 Γιωταμιλάκης, 8 Καρατζάς, 16 Βιλιώτης, 22 Φωτόπουλος, 34 Κοκαλίδης, 77 Μάνος, 91 Νικολάου και 32 Τσίτσος. Στην Πασόκο έχουμε το 0, τον Σπαφή, 2 Σιμώνης, 25 Μπουλούμπασης, 30 Μαράκης, 31 Καμαράτος, 55 Ζαχαργιτάκης, 74 Κάσης και 81 ο Καραγιάννης. Προσποιήθηκε πολύ ωραία προσποίηση. Βαντάκη θα στοχίσει στο τρίποντο. Δοκίμασε μετά λάθο ο Γιωργαμιλάκη. Μια ευκαιρία για σκορ. Αστοχή όμω το λέει από ο Καρατζά. Τώρα θα κλέψει και την μπάλα ο Καρατζά. Έχει τον ενδιασμό. Διορθώνει όμω. Πολύ ωραία άμυνα. Τον Καμαράτο. Ένα μακρινό δίποντο ίσχυ σίδερο ο Ζαχαριουδάκης, ευκαιρία στους Heat να διευθύνουν το προβάδισμα του. Φαουλ είναι κάτω, το νούμερο 81 τον Καραγιάννη, πρώτο φαουλ στον αγώνα. 7:38 βρισκόμαστε στο πρώτο δεκάλεπτο. Καρβανιτάκης, κακό το σουτ. Έχει κλείσει και το οπτικό πεδίο ο Κάσης, δοκιμάζει τώρα ο Λιαδάκης. Δεν το βοηθάει η αναπήδηση της μπάλας. Καμαράτος τώρα. Ζαχαριουδάκης, Ουλούμπασης με ένα αριστερό κουπ. Καρβανιτάκης, ελεύθερο το τρίποντο, είναι εύστοχο. Τρίποντο ήταν του Καρατζά. 0-8 πλέον στον αγώνα μας. Για να δούμε αν τώρα η Μπάσο θα βρουν τους πρώτους τους πόντους. Λούμπασης για τον Καραγιάννη, μόνος που δοκιμάζει με ταμπλό, δεν είναι καλό. Ωραία πάσα για τον Γιωρνταμιλάκη, ασίστ του Καρατζά, καλά θα τον Γιωρνταμιλάκη, 0-10. Και αμέσως ζητάνε time out η Μπασόκ, την επόμενη διαθέσιμη ευκαιρία. Καθώς τώρα κυλούσε ο χρόνος, άρχισαν να το ζητήσουν. Καμαράτος, Ζαχαριουδάκης, πέρασε, πήρε το φάουλ, καθαρό. Ο Καναγιωργαμιλάκης, πάμε τώρα στο time out, 5:51, 0-10 είναι το σκορ. Επιστρέψαμε μετά το time out για να δούμε αν θα σπάσει το ρόδι τώρα η ομάδα
τον Μπάσοκ με την πρώτη βολή Ζαχαριουδάκη. Μάλιστα. Έρχεται και η δεύτερη με δύο άψογες εκτελέσεις. 2-10 πλέον. Έγινε και μια αλλαγή ο Μαράκης περαστές του Καραγιάννη για τον Σκύπ. Με την ίδια πεντάδα συνεχίζουν για τους Βασόχμες τότε. Με την ίδια πεντάδα συνεχίζουν Σκύπ. Με τώρα επιθετικό φάουλ. Έβγαλε για το Μαράκι, είναι καλός, υπεραυτός, εδώ θα στοιχίσει. Έφυγε ο Βιλιώτης στον εφηδιασμό, υποδέχεται, πάει να γυρίσει. Έγινε το φάουλ το οποίο είναι κάτω, σωστό φάουλ, έξυπνο τον Βιλιώτη. Μια αλλαγή για τους γηπεδούχους, το νούμερο 0 ο Σπαθής. Θα αντικαταστήσει τον Ζαχαριουδάκη. Γιορδαμιλάκης κοράργε πάλι. Θα αναφέρνει στο συν 10 του σιτ. Καμαράτος που σταμάτησε η άμυνα των σιτ. Πάσα του Αρβανιτάκη για τον Ηλιαδάκη. Ξανά ο Αρβανιτάκης, 45 μοίρες. Μέσα. Το δεύτερο του τρίποντο στον αγώνα. Αυτή είναι η σπεσιαλιτέ του. Με δεινό σκορέ ο Αρβανιτάκης. Μαράκης με πλάτη, τώρα γύρισε ένα φλόουτερ μαζί με το rebound του Αρβανιτάκης. Έφυγε ο Γιορδαμιλάκης απέναντι στην άμυνα του Σπαθή. Αυτός θυσίασε και το κορμί του, πήρε συνήθεια ο Μαράκης το rebound. Καμαράτος θέλει ένα πικ. Από τον Μπουλούμπαση πάει από αριστερά, έγινε αλλαγή στο screen. Ναι, ευκαιρία για το Μαράκι, τώρα θα το βάλει. Σας είπαμε, είναι καλό σφαίρι. Διαφορά και πάλι στους 10. 3 και 40 βρισκόμαστε τώρα. Ακριβώς το πρώτο δεκάλεπτο, 3-2 είναι το ομαδικά φάουλ. Βιλιώτης. Δεν μπήκε το καλάθι. Μπάλα ρόλαρε εκτός του Πάντης. Κοιμάσε με τη μία ο Σπαθής αστόχησε, rebound από τον Καρατζά. Και πάλι φέρνει τον εφηδιασμό ο Γιορδαμιλάκης. Φασίζει να πάει μόνο στο Καρατζά, θα πάρει ένα φάουλ το νούμερο 31 δηλαδή τον Καμαράτο. Νικολάου Αντιβιλιώτη μόλις. Φιλοξενούμενος. Ο πολύ μακριά τώρα Αρβανιτάκης, αλλά δεν έχει βρει. Πρέπει να σουτάρουν οι χείς 5. Έλειξε ο χρόνος. Ο χρόνος επίθεσης. Προφανώς ήταν να δείτε ότι είναι λάθος να ανανέωσε πιο πριν. Συνεχίζουμε. Μπουλούμπασης. Το δεξιό αγώνα μπαίνει, βγαίνει μπάλα. Θα σου κουκάσει η Νικολάου τώρα. Ο μόνιμος εκπρόσωπος τύπου για την ομάδα των ΠΙΤ. Θα το δείτε σε πολλές δηλώσεις. Ο
ειδικά μετά τα σαν νικηφόρα αποτελέσματα από την ομάδα του. Στη γραμμή τώρα ο Νικολάου. Οι οποίοι βρίσκονται στην πρώτη θέση βαθμολογίας έχουν 16 νίκες σε 16 αγώνες, αίτητοι. Οι Μπασόκ είναι στην 8η θέση, έχουν 15 αγώνες, 8-7 οι νίκες και οι ίτες τους, έχουν και έναν εξαναβολής αγώνα που χρωστάνε. Στην πεντάδα ο Καραγιάννης στη θέση του Μπουλούμπαση, Μαράκης με μεγάλη καμπύλη, μόνο διχτάκι, 8-15, 8-16 δυσκορείται και στοχίσει στη μία βολή του Νικολάου. Έχουν να βρίσκουν ρυθμό οι Μπασόκ παρά το κακό του ξεκίνημα. Και ο Νίκος Παρασκευόπουλος για τους Χιτ. Νικολάου πήρε το επιθετικό. Κάνε διπλή τρίπλα. 1-20 ακόμα. Κορυφή δοκιμάζει εύστοχος ο Σπαθής. Το τρίποντο είναι αυτό που δίνει λύση στους Μπασόκ. Πει πλέον έχουν πάει τη διαφορά στο 5. Με απάντηση μέσω 2 πόντων. Το 11-18. Καμαράτος πάει από αριστερά, το δένει μεγάλη, ήταν λίγο πιο αριστερά από την πάσαρε ο Μαράκης που περίμενε ο κλεισμένος. Φωτάς βρει το γαλό του χέρι με 2-3 που έχει πετύχει το πρώτο δεκάλεπτο. Μισό λεπτό ακόμα. Θα μείνει χρόνος και για τους μαύρους. Σε ένα fade away, πήρε το rebound ο Σπαθής. 7 δευτερόλεπτα, 6. Καμαράτος, Διαμαράκη. Αυτός δεν προλαβαίνει να σκουτάρει ο Κάτσι. 11-18 σκορ πρώτης περίοδου. Διακοπή να ξεκουραστούν δύο ομάδες και επιστρέφουν. Μαζί και πάλι για το δεύτερο δεκάλεπτο του αγώνα Μπασόκ εναντίον Χιτ. Μια λάθος κόρνα, όλα καλά, συμβαίνουν αυτά. Τελικά το προβληματικό του υπήρχε ήταν τον πίνακα, διορθώθηκε, καθώς δεν κυλούσε ο χρόνος. Ο Σιμώνης ήταν ο πρόσωπος στην πεντάδα των Μπασόκ, οι οποίοι από τη στιγμή έχουν 4 δευτερόλεπτα για να επιτεθούν. Ο Καραγιάννης, ο Σιμώνης, ένα μακρινό δίποντο, η μπάλα βρήκε στο δοκάρι που λένε την φορά. Μάνος, Παρασκευόπουλος, Νίκος, Νικολάου. Στο Δούλου και ο Κοκαλίδης για 2 το σούτ. Τον Νίκο Παρασκευόπουλο διαμορφώνει το 11-20. Ξεκινούν καλά και στο δεύτερο δεκάλεπτο εκεί. Ωραίο το κόψιμο του Σιμώνη. Η ασίστα πίστοφη στον Καραγιάννη, 13-20. Από την όμορφη συνεργασία των δύο παιχτών.
Κοκαλίδης προτίμησε να πασάρει. Τώρα του φύγει η μπάλα, μάζεψε τον Νικολάου, πάει λίγο πιο μέσα, στέκει στην αέρα, ωραίο καλάθι. Σε 9 η διαφορά, 13-22. Κουλούμπας σε συνεχόμενες προσποιήσεις, πήρε φάουλ από τον Μάνο, θα πάει στη γραμμή. Ακόμα μία ο Γιάννης Κουλούμπασης, αυτές είναι οι πρώτες προβολές στον αγώνα. Δύο στις δύο έχει ο Ζαγαρκιντάκης μέχρι στιγμής. Τρεις στις τέσσερις τα συνολικά για τον Πασό, με τη μία έκδοση του Κουλούμπαση, διαφορά 14-22. Μία στις δύο έχει και ο Νικολάου για τους Χίτ, αυτές είναι όλες και όλες οι βολές στον αγώνα. Δούλου απέναντι το Βουλούμπαση, αμυναζώνης 2-3 από τους Μπασόκ. 2, δύσκολο του Νικολάου, rebound, προσπαθεί. Μαράκης. Βουλούμπαση στο post. Μπήκε μόνο στο δεξιό αγώνα τον Καραγιάννη, ο οποίος σκόραρε. Στους 6 διαφορά. Ένα στα 3 δίποτα για τον Καραγιάννη. Πρώτο του πόντου στον αγώνα ήταν αυτή. Καθόλου στον Χορσοδούλου, rebound του Κουλούμπαση. Λούμπασης με το αριστερό, τελειώνει τη φάση, έχουν momentum και το εκμεταλλεύονται οι Μπασόκ. Στον Δούλου, μπαλά έφτασε στα high post ο Νικολάου, πάλι λίγο πιο έξω. Καθαρό φάουλ του σπαθί πάνω στον Μάνο που τον είχε περάσει στα βήματα. Στον Δούλου πήγε να βρει έξυπνα τον Νικολάου. Πάλι αυτός θα συγκρατήσει την μπάλα. Επιχειρεί και το σουτ. Πολύ δύσκολες προϋποθέσεις. Ευκαιρία στους γηπεδούχους να μειώσουν και άλλο. 6 και 20 βρισκόμαστε στο δεύτερο δεκάλεπτο. 1-1 τα ομαδικά. Δεν είναι καλό το σουτ του Σιμώνη. Χάνουν εδώ την ευκαιρία οι Μπασόκ να πλησιάσουν. Χριστοδούλου, ένα ακόμα σουτ κοντό και δοκιμάσει από την άλλη πλευρά από εκείνο το σημείο. Μια ραχιέα τον σπαθί, πάει να χαθεί η μπάλα, κάποιος την βρήκε νομίζω με το πόδι. Νέες αλλαγές, 5:54, επιστροφή Αρβανιτάκη, Βιλιώτη και Καρατζά αντί τον Νικολάου, Χριστοδούλου και Παρασκευόπουλου. Συνέχεια στον αγώνα ο Σπαθής, τώρα έχει την μπάλα. Καραγιάννης. Σπαθής θέλει να βρει χώρο να εκτελέσει, αυτό κάνει, παίρνει το φάουλ. Στη γραμμή για τρεις βολές. Ο Διονύσης Σπαθής. Με τη δεύτερη ευστοχή. Μία τρεις. Στο σπρίσκει η διαφορά.
passing game, βγήκε το ελεύθερο σουτ για να εκμεταλλευτεί την ευκαιρία ο Αρμανιτάκης. Καραγιάννης, rebound το Αρμανιτάκη αφήνει. Παρενεύει ο Σιμώνης. Καρατζάς. Σπαθεί τώρα. Μόνης, Βουλούμπασης, είδε ελεύθερο τον Καραγιάννη. Επικό από τον Βουλούμπαση. Όχι. Διοικητή στη μάχη για το rebound ο Αρμανιτάκης. Και τώρα ο Καρατζάς. Κάνει το φάουλ σπαθής. Το παραδέχεται. Ο Καμιλάκης επιστρέφει αντί του Μάνου. Καρατζάς με τα μπλο, ωραία προσπάθεια. Σε κολλάει τους χείρους, από πολύ ωραία. Βλέπουμε διαφορά, ήταν στο 13-22. Την Πασόκ έτρεξαν ένα σερί 6-0 για να απαντήσει τώρα ο Καρατζάς. Προηγούμενο έστωπο, εξυπνή πάσα. Γιορτάμι Λάκη θα καταφέρει να τελειώσει. Πάσα πριν ήταν του Αρμανιτάκη. Γενικά το επιχειρεί πολύ σημαντικό ο Γιορτάμι Λάκη. Βλέπει τα κενά στο transition. Κακότωση τώρα του καμαρά του. Δεν έχει πάρει πολλά. Στον παρτί ο Ηλιαδάκης. Πολύ δύο δίποτα έχει επιχειρήσει ο καμαρά του. Και δύο ασίστ όμως. Βιλιώτης για Γιορτάμιλάκη. Έγινε το στόπ. Αρμανιτάκης, ωραία προσφύγη στα αριστερά. Δεν διακοπή. Είχε μια μικρή επαφή στην άμυνα του Μαράκη στον Αρμανιτάκη. Αθελά το βρήκε στο μάτι. Όλα καλά. Από τη γραμμή των βολών, όχι. Νέο rebound του Αρμανιτάκη. Καρατζάς. Ξυπνή πάσα, εξυπνική άμυνα όμως. Βάλε τα χέρια ο Μπουλούμπασης, καταλαβαίνοντας την πρόθεση του Καρατζά. Λάκης πήρε την επαφή, θα πάει στη γραμμή. Thank you.
επίσης καμία από τις δύο βολές ο κ. Καμιλάκης. Καμαράτος μοίρασε για Μαράκη. Ψάχνουν τώρα το Μπουλούμπαση. Θέλει τώρα ένα πικ ο Κάστης. Τώρα φύγει μπάλα, γύρισε ωραία ο Μπουλούμπαση, καθαρό το φάουλ. Τον Βιλιώτη. Που είχε επιδείξει σε λάθος χρονό, τσιμπώντας την προσπίση του Μπουλούπας και μετά έπαιξε κάπως άγαρμπα πάνω του. Σε 20-24. Τώρα 16 το διμέρος σπορτ το δεύτερο δεκάλεπτο, 2 και 10 ακόμα. Αρχαντάκης έξοχα για παριστερά, πέρασε το δεξιό του χέρι με το οποίο τελείωσε για τη φάση κάτω από το χέρι του αντιπάλου του. 21-26. Καμαράτος που γίνε φάουλ. Το τελευταίο που θα αναδώσουν οι Χι, 4 ομαδικά έχουν και η Μπασόκ. Μαρακής για το τρίποντο, όχι, ριμπάουν από τον Μιλιώτη. Γιορδαμιλάκης ψάχνει μια λύση, Βιλιώτης μακριά από το πεδίο δράση του. Αρβανιτάκης του σκουλήθηκε τώρα στο Βιλιώτη, του νιώθει πιο άνετα. Δεν έχει ουσιαόνι όμως. Έγινε φάουλ πάνω στο Αρβανιτάκη, ο οποίος πάει στη γραμμή. Στις 2 και 21-27 έχουν χάσει αρκετές βολές, αλήθεια είναι και οι δύο ομάδες. Μπάλα για Μπασόκ, ναι. Κατευθείαν αφού υποδέχτηκε σούταρε, είναι κοντό. Με μπει στο τελευταίο λεπτό, ο Λιαδάκης κατεβάζει. Γιορδαμιλάκης, η πιο μέσα μετά τις τρίπλες. Ο Λιαδάκης είδε χώρο, έπρεπε να τελειώσει δίκαιος να πασάρει. Καμαράτος γυροστέπ, όχι. Μαράκης έχει δύο εύστοχα μετά από το σημείο, τώρα όχι, όλη η τελευταία επίθεση στη διάθεση των φιλοξενούμενων. Ούτε τώρα ο Γιορδαμιλάκης, Καμαράτος ωραία τρίπλα, έχει χρόνο, 7 δευτερόλεπτα γεμάτα. Έχει επιλογές, παίρνει ένα πολύ δύσκολο σουτ. Είναι 27 το σπορ, να σας πω για τα στατιστικά αμέσως. Για τους Μπασόκ 2 πόντους έχει ο Σιμώνης, 6 ο Μαράκης, 2 ο Χαργιουδάκης,
2 Καραγιάννης, 5 Βουλούμπασης, 4 Σπαθής. Για το Σιχή πρώτο σκόρε ο Αρβαντάκης και πρώτο σκόρε του αγώνα με 9, 4 ο Γιώτα Μιλάκης, 5 Καρατζάς, 2 Μάνος, 5 Νικολάου και 2 έχει ο Ιλιαδάκης. Επιστρέφω σε λίγο για το δεύτερο μισό. Πράξη τρίτη μόλις ξεκίνησε. Αυτά είναι το προβάδισμα για την ομάδα των Χίτ απέναντι στους Βασόκ, σκορ πρώτη ημιχρόνου, όπου οι Βασόκ που εδώ σκοράνε με το Ζαχαριουδάκι και μείωσαν τη διαφορά στους 4, θα ξεκινήσει πολύ κακά, θα αφήσω με 10 πόντους, συνέχεια η διαφορά έχει φέκει στους 13-2-15, επανήλθαν όμως με ένα πολύ καλό δεύτερο δεκάλεπτο κυρίως. Μιλάκης είναι αυτός που έχει την μπάλα, πες καλή άμυνα ο Βουλούμπασης. Πρέπει να σουτάρει ο Καρατζάς, θα είχε μια αρχαία δύσκολα εκεί. Έμεινε η μπάλα στα χέρια. Καμπράτος. Καραγιάννης δεν σουτάρει, αυτό δεν είναι στον Βουλούμπαση, πήρε φάουλ. Βουλούμπασης, ο Ζαχαριουδάκης, ο Καραγιάννης, ο Κάσης και ο Καμαράδος είναι η πεντάδα με την οποία ξεκίνησε τον Πασόκ. Από την άλλη έχουμε Καρατζάνη, Κολάου, Γιορταμιλάκη, Χιλιαδάκη και Αρβανιτάκη. Καλώς θέλουμε ότι είχε στείλει τον Πασόκ. Δύο συνεχόμενες καλές άμυνες. Καμαράτσο εδώ δεν μπορούσε να έχει πιο εύκολο έργο. Διαφορά στο καλάθι, κακή πάση πριν από το Γιώργο Μιλάκη. 25-27. 8-30 στο τρίτο δεκάλεπτο. Κλέβει, νέο κλέψιμο του Καμαράτου. Πάει γρήγορα, σταματάει. Πολύ ωραίο καλάθι. 27 όλα, σερί 6-0. Νικολάου που κλέψε την μπάλα ο Βουλούμπασης. Ωραίο το κλέψιμο, χέρια πάνω στην μπάλα. Λάθος του Ζαχαριουδάκη, κλέβει τώρα ο Νικολάου. Αρβανιτάκης. Γιώργα Μιλάκης έβαλε για τον Ηλιαδάκη. Μέσα το τρίποδο. Στα 7-38 βρίσκεται στους πρώτους τους πόντους, πρώτους της πόντους, η ομάδα των Χιτ. Κλέβει τώρα ο Καρατζάς, νικάει συνέχεια και τον Καμαράτο, που από φύκης έγινε θύμα. Τα δύο προηγούμενα κλεψίματά του, τώρα του κλέψε την μπάλα ο Καρατζάς. Φύγει ο Νικολάου, αυτός προτιμάει με μια πολύ ωραία πάση το Καρατζά. Τρέχει τώρα το δικό της σερί. Η ΑΕΤ και η ομάδα των Χιτ. Καραγιάννης, φύγει ο Ιλιαδάκης για βοήθεια. Άμυνα στην κατακόρυφα από τους δύο παίχτες, παίρνει και το τρίποντο ο Ιλιαδάκης. Από τον Καμαράτο. Βουλούμπασης. Με αναπήδηση δεν θα πέσει μπάλα. Ιλιαδάκης. Αρβανιτάκης, μια νόλου πάσα δεν ήταν καλή. Με συμπληρώσει 4 λεπτά
μέσα πριν το δεκάλεπτο. Άστοχος ο Κάσης. Φύγει ο Γιορδαμιλάκης. Βλέπει όμως την μπάλα. Δεν ξέρω αν παρενευλήθηκε το χέρι του Καραγιάννη. Ολοκλήρωσε σίγουρα το πλέψιμο Καμαράτο. Μέσα από το δίκο του Ζαχαριουδάκη. Σε 9.34 θέλει να μείνει κοντά η πέτοχος ομάδα, να μην αφήσει τους και θα ξεφύγουν. Λιαδάκης ένα drive, τελειώνει. Πολύ καλός ο Γιάννης Λιαδάκης, αναγκάζει τους Μπασόκ σε time out. 29.36 θα συστηθούν μετά το time out που κάλεσαν οι Μπασόκ, η διαφορά είναι στις 7. Τώρα μπαίνουμε στο πεντάλεπτο του τρίτου δεκαλέπτου. Καμαράτος με ταμπλό, πολύ όμορφο καλάθι. Καρατζάς, το δέσο το σούτο. Ο Λούμπασης παραδείσας το έφυξε. Μια ευκαιρία τώρα. Πάρουμε λίγο κάτω το χέρι. Δέκατα δευτερόλεπτα για τους Heat. Ο Νίκος Παρασκευόπουλος βρίσκει τον Ηλιαδάκη. Αυτός μόνος του συνεχίζει το εξαιρετικό τρίτο δεκάλεπτο. 31-38. Καμαράτος πήρε από κάποιον φάουλ. Παλάν του Καρατζά, το τρίτο του. Κάσης άστοχος. Παρασκευόπουλος με τον Νικολάου, το επιστρέφει. Στρέφω στο συν 10 εκεί. 31-41. Καμαράτος με κακό το συν 10 θα απαντήσει. Εκεί πάσα ο Παρασκευόπουλος, έκλεψε ο Καμαράτος, ένα ακόμα κλέψιμο για τον ίδιο, Μπουλούμπασης, σώζει την κατοχή. Με σπάσιμο της μέσης το σκοράρι, ο Κάσης, 33-41. Έχω πει για να δέσει την αγωγή του Παρασκευόπουλος και αλλαγή με τον Μάνο να είναι έτοιμος να περάσει. Πάγκο θα πάει Καρατζάς. Παρασκευόπουλος οργανώνει την επίθεση. Διπλό σκριν για να βγει ένα ελεύθερο σου το Αρβανιτάκι. Λίγο πιο δυνατό από ό,τι χρειαζόταν. Μαράκης. Γίνεται double team. Πώς όμως το απέφυγε. Το πάση συμπέφτου, Καμαράτος. Το φέρω ο Μαράκης, πάτησε για τρεις, το βαλέ. Φαντάνε με σερί 5-0 η Μπάσο. 2 και 20 ακόμα.
πάνω. Είναι κρύο σε αυτόν τον πάγκο. Νομίζω αυτό φάνηκε σε αυτό το σουτ. 2 λεπτά ακόμα για 10 λεπτό. Το πήρε, αλλά αυτό είχε ο Σπαθής που ήθελε αυτό το τρίποδο. Πάρα λίγο μηχανική φάουλ συνέχεια, Νικολάου. Μπερδεύτηκε εκεί μόνος του. Αρβαντάκης πήρε την επαφή. Μόλις το δεύτερο ομαδικό για τους Μπασόφ, δύο έχουν και hit. Αρβαντάκης που είναι τον Νικολάου στον Κάση. Αν δεν κάνω λάθος, δεν θα μετρούσε και να έμπαινε το τρίποδο του Αρβανιτάκη. Κατά το σύγμα ακούστηκε πιο πριν προηγουμένως. Το κρίσιμο σημείο σε αυτή τη φάση είναι αν έχει εξηγήσει την προσπάθεια, να έχει εξηγήσει. Αν δεν κάνω τραγικό λάθος. Δύσκολο καλάθι, προσπαθεί. Συνέχεια σε ρίτ τον Μπασόκ, 38-41. Ασεβόπουλος, καλάθι και φάουλ. Ακόμα βολή για τον Νίκο Παρασκευόπουλο. Άστοχη, ριμπάνω το Μαράκι. 45 δευτερόλεπτα θα μείνει το σημείο της Κίτς. Καμαράτος που κλέβει ο Παρασκευόπουλος. Αλλά στέλνει την μπάλα συστημένη πάνω στον Κάση, σαν assistant είναι αυτό. Με τον Κάση να σουτάρει συνέχεια, κατευθείαν. 41-43. Πάλι στο παιχνίδι Μπασόκ. Δεν το ήθελε καθόλου όταν έφτιαξε νέα διαφορά 10 πόντων. Τώρα είναι στο δίποντο. Αρβανιτάκης. Φάουλ και προσπάθεια για 3. 2,5 πριν τη λήξη. Με το τέταρτο του Μπουλουμπασί. Ένα αναμονή των τριών γολών του Αρβανιτάκη. Μέσα η πρώτη. Δεύτερη. Και διαμορφώνει το 41-45 με 2-3. Ξανά ο Αρβανιτάκης. 41-45 σκορ 3-10 λεπτού. Εκεί την αυτή που ξεκινάνε με κατοχή στο τελευταίο δεκάλεπτο της κανονικής περίοδου. Που έχουμε τους Μάνο, Νίκο Παρασκευόπουλο, Λιαδάκη, Βιλιώτη και τον Κοκαλίδη. Λυπάει την άμυνα, ο Μάνος θα στοχίσει. Η Μαράκης, Κάσης, Καμαράτος, Καραγιάννης και Σιμώνης. Η πεντάδα με την οποία είναι στο παρκέ αυτή τη στιγμή ο Μπασόκ. Η
σωστό, η πρώτη. 42-45. 43 τώρα. Από το high post το Σκευόπουλο, 43-47. Κόψω το Καμαρά του με βήματα που υπέδειξε ο διευθυντής. Το lay-up το καταδιώκει, αλλά δεν το φτάνει ο Βιλιώτης. 45-47. Η 8η της βαθμολογίας Μπασόκ έχουν κάνει για την έκπληξη. Λαδάκι. Κάση, τράκα τα λέγαμε. Συζητάνε τώρα οι δύο τράκες. Σε πολύ ήρεμο τόνο όπως θα έπρεπε να είναι πάντα. Κάποιος δεν πρέπει να ξεχνάμε. Ότι όλοι οι παίχτες πρέπει να έρχονται εδώ πρώτα από όλη τη διασκέδαση. Καραγιάννης από τις 45 μοίρες, έστωπο, πρώτο προβάδισμα στον αγώνα για τους Μπασόκ, 48-47, 47-40. Μάνος για Λιαδάκη. Και ωραία τον Κοκαλίδη, αφού στόχασε η μπάλα στα χέρια του Καμαρά του. Δώσε ύψος για να αποφύγει τον Μάνο. Rebound από το Χιτ. Ένα κλέψει και πάλι ο Καμαρά του. Πάει από αριστερά, Παρασκευόπουλος και τρεφεί Λιαδάκη, 2-1, Λιαδάκης έπεσε πάνω σε δύο αμυνόμενους. Καραγιάννης, 16 ακόμα για την επίδυση στον Πασό, 48-36-36, 1-3 δωματικά, πάμε στα ημάδια. Καμαράτος. Έδιωσα την μπάλα, έγινε όμως νέο λάθος. Την κορυφή ο Καμαράτος, όχι. Αν ευκαιρία εδώ οι Μπασόκ να φύγουν με 4. Κακή πάσα τελικά έμεινε στη διαδοχή των Χιτ. Νέα πάσα τώρα για τον Βιλιώτη. Πάει να δώσει βοήθεια ο Σιμώνης στον Καραγιάννη. Ο οποίος κάνει το φάουλ καθαρό. Το δεύτερο μαγικό. Το τρίτο του Καραγιάννη. Της γύρισε, δύσκολο του jump shoot.
Μαράτος, πάει για το σκηνό Πουλίμπασης, έγινε η αλλαγή δίκαιο, Ιλιαδάκης, Καραγιάννης, Σιμώνης, Μαράτος στη λήξη, όχι. Θα το προσπέρασμα στα 7.40, δεν έχουμε σχεδόν 2,5 λεπτά το προσπέρασμα των Μπασόκ με τον τρίποδο του Καραγιάννη. Γύρω σε εδώ τον Ιλιαδάκη, δεν τελειώνει ο ίδιος το επιθετικό. Έδωσε τη μάχη και πήρε το φάουλ. Ίσια ο αγώνας, 48 όλα, 5 λεπτά πριν το τέλος. Τώρα ακριβώς μπαίνουμε στο 5 λεπτά. Καμαράτος. Για Καραγιάννη. Πιέστηκε αυτός. Μαράκης είναι αφλόουτερ. Ήταν το χατήρι το ταμπλό. Αρβανιτάκης, Νικολάου, Καρατζάς, Ζαμιλάκης και Ηλιαδάκης. Αρβανιτάκης όχι. Μαθώ στους 5 είναι τώρα εκεί, Καραγιάννης, Μαράκης, Σιμώνης, Μπουλούμπασης και Καμαράτους. Για τους Μπασόκ 4-20 ακόμα. Το μάτι της Ουβαλίας, 48 όλα. Μαράκης, Καραγιάννης. Ήγε προς τα πάνω του Σιμώνου, Νικολάου. Σπρόξιμο. Καραγιάννη, αυτό χρειάζεται να γλυκές. Τώρα ο Σιμώνης αφήνει τη θέση του στον Νικάς. Κάνει κέντρο όμως πέντε επιθετικό ο Μαράκης. Μαράτος, Κασίς, για λίγο πιο μέσα, μαζί στο περιμπάνω τον Νικολάου. Ιαδάκης είναι μόνο το Γιορταμιλάκη. Έξυπνα ο Ιαδάκης, εύκολα ο Γιορταμιλάκης. 48-50. Το προβάδισμα ξανά η hit. Μαράτος, rebound από τον Αρβανιτάκη. Καρατζάς, λέει τον Ιλιαδάκη. Πήρε το τρίποδο το Βαλενιάς, είχε ένα τρίποδο τώρα του Ιλιαδάκη. 48-50, 3-3 και 20 ακόμα. Μπασόκ είναι τώρα αυτοί που καλούνται να πατήσουν στο σχέδιο των hit, οι οποίοι από το 48-47 έτρεξαν ένα 6-0. Μαράκης όχι, ο rebound του Αρβαντάκη που έχει κάνει χάψη στο τομέα των κουριών. Ιλιαδάκης, πολύ όμως ο Ιλιαδάκης. Εξαιρετική τεχνική, 48-55. Μαράκης έπαιξε ο Ιαδάκης και τον ανάγκασε να πασάρει. Είναι airball το τρίτο του Καραγιάννη. Δύο και 22 ακόμα.
ομαδικά έχουν Μπασόκ, 4 Χιτ. Γιορταμιλάκης, ένα βιαστικό τρίποντο. Όχι και καλύτερη επιλογή. Δεδομένου ότι μπορούσε η ομάδα να εξαντλήσει λίγο το χρόνο που είχε για ταξίδι. Βέβαια, άμα το βάζει άλλο θα λέγαμε. Είδε τον ελεύθερο χώρο, τον πήρε. Στο Βίλε τον μπαίνουμε ακριβώς τώρα. Δύσκολη πάση του Καμαρά του Μπουλούμπας που είχε τέσσερις γύρω του. Αυτό που έχει φτάνει ο Λιαδάκης. Κατεβάζει ο Αρβανιτάκης. Ραζάς, πήρε φάουλ. Είναι πριν την προσπάθεια. Ο πλάγι επαναφορά. Ραζάς. Καλό ίδιο στην μπάλα, καλή άμυνα από το Σιμόνι. Ακόμα 90 δευτερόλεπτα. Μπουλούμπαση. Φάουλ του Γιορταμιλάκη. Πολλές για τον Γιάννη Μπουλούμπαση. Τέταρτο του Γιορταμιλάκη. Στα 7 και 40 θα μας χωράζουν τον Πασόκ. Λίγο του Καραγιάννη, είμαστε τώρα στο 1-29. Πάνω από 6 λεπτά δηλαδή, χωρίς σκορ. Τώρα σκοράρει ο Μπουλούμπασης, 49-55. Ηλιαδάκης. Τον Νικολάου, ωραία η εκτέλεση του Φιγκερόλ. Time out από τον Πασόκ, 49-57 με 1 και 12 να απομένουν. Μετά το time out οι Πασόκ θα πάνε μπροστά, θέλουν πηγόντο σκορ. Είναι πίσω με 8. Να δούμε τις σχεδίες του time out. Δεύτερο σκρίν στον Καμαράτο, μια σκάστη πάσα του Σιμόνι στο Μπουλούμπας δεν είναι καλή. Βλέπουν οι τον Χιτ. Λιαδάκης, που γίνεται φάουλ. Το τελευταίο που είχαν να δώσουν οι Μπασόκ. 24 και πίσω από το κέντρο για τους Χιτ. Τώρα στην απόπειρα για 3 του Κάση. Κάνει την πρώτη. Μέσα η δεύτερη. Του Κάση και αυτά. Ακόμα την προηγούμενη. Γνωρίζοντας ότι δεν έχει. Ωραία η ομάδα του για τέτοια λάθη εντός εισαγωγικών. Λιαδάκη στρέφει ο Καμαράτος, πάτησε όμως τη γραμμή. Ξέπαινε βέβαια η προσπάθειά του και η ταχύτητα που έβγαλε σε αυτή τη φάση. Αρβανιτάκης. Νικολάου. Γίνεται φάουλ στον Καρατζά, αυτός είναι που θα οδηγηθεί στη γραμμή.
Θέλουμε 27,6 ακόμα. Μέσα η πρώτη. Ομοίως και η δεύτερη στα 27,6. Είναι για 3 στην τριβολική, αλλά δεν είναι καλό rebound από τον Καρατζά. Εκεί θα συγκρατήσουν την μπάλα, θα φύγουν με ακόμη μια νίκη. Στο πλαίσιο της 17ης αγωνιστικής παραμένουν αίτητοι για το πρωτάθλημα. Τελικό σκορ 51-59.